την τρελή σου κυνηγά η σκιά. Πώς να ημερέψει άνθρωπο νους με ένα σεντόνι, πώς να τεθεί η Άγια Μεσόγειος με σκηνιά. Κάτι που σε λέγαν Αντιγόνη, πιάνει το Δία, ο φως σου έχει πάρει. Και σε ποιον γαλαξία να σε βρω, εδώ ήταν κάποτε η Αττική που είχαν οι 12 θεοί τα Μάρι, και εμείς ένα πεδίο που καταντήσαμε πολύ φθηνό. Γι' αυτό ασκούνται με τα γούστα τους στην Κύπρο οι Εγγλέζοι.